Υπάρχει ένα φρούτο που βρίσκεται αθώα στην κουζίνα σας και παρόλα αυτά, για τους άνδρες άνω των 60, αποστραγγίζει αργά την τεστοστερόνη σας, φράζει τα αιμοφόρα αγγεία σας και κλέβει σιωπηλά τις στήσεις σας. Δεν θα το περιμένατε ποτέ. Στην πραγματικότητα, οι περισσότεροι άνθρωποι εξακολουθούν να πιστεύουν ότι είναι υγιεινό για την καρδιά, αλλά στην κλινική μου έχω δει πως οι ζωές των ανδρών αλλάζουν δραματικά μόνο με την αφαίρεση αυτού του υποτιθέμενα υγιεινού φρούτου από την καθημερινή τους ρουτίνα. Είμαι η Δρ. Έλενα Ναβάρο και κατά τη διάρκεια της 10ετούς εμπειρίας μου έχω βοηθήσει ηλικιωμένους άνδρες να ανακτήσουν τη δύναμή τους, την αυτοπεποίθησή τους και τη σεξουαλική τους ζωντάνια. Ξανά και ξανά έχω επιβεβαιώσει μια ισχυρή αλήθεια. Όταν οι άνδρες άνω των 60 σταματούν να μαντεύουν και αρχίζουν να τρώνε με σκοπό, το σώμα τους ανταποκρίνεται γρήγορα. Επιτρέψτε μου να μοιραστώ μαζί σας κάτι που κανείς δεν σας λέει. Δεν είναι όλα τα φρούτα καλά για τους άνδρες που μεγαλώνουν. Ορισμένα φρούτα αυξάνουν το ιστρογόνο, εκτοξεύουν την ινσουλίνη και καταστρέφουν το νητρικό οξύδιο. Το μόριο που είναι υπεύθυνο για τις σφριγγυλές υγιείς στήσεις. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν 4 ταπεινά φρούτα που μπορούν να επιδιορθώσουν τη ροή του αίματος, να ξυπνήσουν την τεστοστερόνη και να σας επιστρέψουν την ενέργεια και την οικειότητα με φυσικόν τρόπο. Σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω τα 4 φρούτα που δεν πρέπει να αγγίζετε ποτέ μετά τα 60 και τα 4 που πρέπει να τρώτε καθημερινά. Αν θέλετε να αποκαταστήσετε τη ζωτικότητα και την αυτοπεποίθησή σας στην κρεβατοκάμαρα, μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, γιατί το τελευταίο φρούτο που θα μοιραστώ έχει βοηθήσει ορισμένους από τους ασθενείς μου να αντιστρέψουν χρόνια αστητικής δυσλειτουργίας μέσα σε λίγες μόνο εβδομάδες. Πριν συνεχίσουμε, αν είστε ένας άνδρας άνω των 60 ετών που είναι αποφασισμένος να αποκαταστήσει την ενέργειά του, τη ροή του αίματος και την αυτοπεποίθησή του, βεβαιωθείτε ότι έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι και έχετε ενεργοποιήσει το καμπανάκι. Μοιράζομαι πρακτικές συμβουλές βασισμένες στην επιστήμη, φτιαγμένες ειδικά για εσάς. Αν αυτό το θέμα σας ενδιαφέρει, γράψτε 1 στα σχόλια. Αν όχι, γράψτε 0 για να ξέρω πώς να σας εξυπηρετήσω καλύτερα την επόμενη φορά. Ας ξεκινήσουμε με το πρώτο φρούτο που πρέπει να αποφύγετε. Και ίσως σας εκπλήξει γιατί πολλοί άνδρες το τρώνε καθημερινά χωρίς δεύτερη σκέψη, αν και αλλάζει σιωπηλά τις ορμόνες σας και αποδυναμώνει την κυκλοφορία σας. Ας μιλήσουμε για τα φρούτα σε κονσέρβα με σιρόπι. Αυτή η γλυκιά παγίδα για τους ηλικιωμένους. Έρχονται σε πρακτικές συσκευασίες. Φαίνονται πολύχρωμα, μαλακά και εύκολα στη μάσηση. Και για πολλούς άνδρες άνω των 60, τα κοκτέιλ φρούτων σε κονσέρβα έχουν γίνει ένα συνηθισμένο πρωινό ή σνακ, συχνά καταναλώνονται μαζί με τα πρωινά φάρμακα. Φαίνεται αθώο, ακόμη και υγιεινό, αλλά αυτό που οι περισσότεροι άνδρες δεν συνειδητοποιούν είναι ότι αυτές οι μερίδες φρούτων είναι μια παγίδα ζάχαρης καλά μεταμφιεσμένη, η οποία βλάπτει σιωπηλά τα αιμοφόρα αγγεία σας, τις ορμόνες σας και την απόδοσή σας στην κρεβατοκάμαρα. Αυτό που τα κάνει τόσο επιβλαβή δεν είναι μόνο το φρούτο, είναι το σιρόπι στο οποίο είναι βυθισμένο. Τα περισσότερα κονσερβοποιημένα φρούτα είναι εμποτισμένα σε σιρόπι καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης ή συμπυκνωμένους χυμούς φρούτων γεμάτους απλά σάκχαρα. Και όταν αυτά τα σάκχαρα χτυπούν την κυκλοφορία του αίματός σας, ειδικά με άδειο στομάχι, εκτοξεύουν την ινσουλίνη σας, φλεγμένουν τις αρτηρίες σας και κάνουν το νητρικό οξύδιο, το μόριο που χρειάζεται το σώμα σας για σφρίγγυλες στήσεις, να καταρρεύσει. Το σιρόπι καλαμποκιού υψηλής φρουκτόζης συνδέεται επίσης με λιπώδη διήθηση του ύπατος, αυξημένη παραγωγή ιστρογόνων και μειωμένα επίπεδα τεστοστερόνης. Με άλλα λόγια, το φρούτο που υποτίθεται ότι σας βοηθά να γεράσετε με χάρη μπορεί να σας κλέβει τη δύναμη από μέσα. Ένας από τους ασθενείς μου, ο Ραϊμούντο, 72 ετών, έτρωγε κοκτέιλ φρούτων καθημερινά για πάνω από μια δεκαετία. Αντιμετώπιζε κόπωση, νοητική σύγχυση και είχε χάσει κάθε σεξουαλική επιθυμία. Όταν αφαιρέσαμε αυτά τα βαζάκια και εισαγάγαμε πραγματικά χαμηλής περιεκτικότητας σε ζάχαρη φρούτα, η ενέργειά του επέστρεψε και η σεξουαλική του ζωή άρχισε να ανακάμπτει αργά αλλά σταθερά. Ακόμη και οι εκδόσεις με ελαφρύ σιρόπι και χωρίς προσθήκη ζάχαρης είναι παραπλανητικές.
εξακολουθούν να περιέχουν φρούτα που έχουν μείνει σε μια κονσέρβα για μήνες, συχνά λευκασμένα, απογυμνωμένα από φυτικές ίνες και χημικά συντηρημένα. Το επόμενο φρούτο που πρέπει να αποφύγετε είναι τα αποξηραμένα φρούτα, ειδικά οι χουρμάδες και οι σταφίδες. Φαίνονται αθώα, μια χούφτα σταφίδες εδώ, μερικοί χουρμάδες εκεί και πολλοί άνδρες άνω των 60 τα αντιμετωπίζουν ως υγιεινό σνακ, ειδικά όταν μειώνουν τα επεξεργασμένα γλυκά. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τα αποξηραμένα φρούτα είναι μερικές από τις πιο παραπλανητικές τροφές που μπορείτε να βάλετε στο σώμα σας σε αυτό το στάδιο της ζωής. Το πρόβλημα είναι ότι τα αποξηραμένα φρούτα είναι εξαιρετικά συμπυκνωμένες πηγές ζάχαρης. Μόνο ένα φλιτζάνι σταφίδες περιέχει περισσότερη ζάχαρη από ένα κουτάκι αναψυκτικού. Και σε αντίθεση με τα φρέσκα φρούτα, αυτά τα σάκχαρα είναι εξαιρετικά συμπυκνωμένα και έχουν απογυμνωθεί από τις φυτικές ίνες που κανονικά θα επιβράδυναν την απορρόφηση. Αυτό σημαίνει ότι το σάκχαρο στο αίμα σας εκτοξεύεται γρήγορα, η ινσουλίνη σας αυξάνεται και η τεστοστερόνη σας δέχεται μια σκληρή πτώση ως απάντηση. Ακόμη χειρότερα, πολλά εμπορικά συσκευασμένα αποξηραμένα φρούτα επικαλύπτονται με φυτικά έλαια για να μην κολλάνε και συντηρούνται με θειώδη άλατα για να διατηρήσουν το χρώμα τους. Αυτά τα πρόσθετα μπορούν να επηρεάσουν την απορρόφηση του ψευδαργύρου και όπως κάθε γιατρός ειδικευμένος στην υγεία των ανδρών θα σας πει, ο ψευδάργυρος είναι ζωτικής σημασίας για την παραγωγή τεστοστερόνης, την ποιότητα του σπέρματος και τη στιτική δύναμη. Θα ήθελα πολύ να μάθω από πού με παρακολουθείτε. Γράψτε στα σχόλια την πόλη ή τη χώρα σας για να μπορέσω να σας χαιρετήσω προσωπικά, γιατί το κανάλι μας φτάνει σε τόσα όμορφα μέρη και με συγκινεί να γνωρίζω τη διεθνή μας κοινότητα. Τώρα ας μιλήσουμε για τις μπανάνες και ναι, αποτελούν πρόβλημα για ορισμένους ηλικιωμένους άνδρες. Οι μπανάνες είναι συχνά ένα από τα πρώτα φρούτα που μαθαίνουμε να τρώμε. Είναι μαλακές, βολικές και διαφημίζονται παντού ως υγιεινό σνακ. Αλλά για τους άνδρες άνω των 60, ειδικά εκείνους που αντιμετωπίζουν προβλήματα ενέργειας, αύξηση βάρους ή προβλήματα οικειότητας, οι μπανάνες μπορεί να κάνουν περισσότερο κακό παρά καλό. Αν και περιέχουν κάλιο και ορισμένα ευεργετικά θρεπτικά συστατικά, οι μπανάνες, ιδιαίτερα οι πολύ ώριμες και γλυκές που προτιμούν οι περισσότεροι, μπορούν να προκαλέσουν λεπτές αλλά σημαντικές αλλαγές στη χημεία του σώματός σας. Πρώτον, οι μπανάνες είναι γεμάτες απλά σάκχαρα που χτυπούν γρήγορα την κυκλοφορία του αίματός σας, προκαλώντας μια απότομη αύξηση της ινσουλίνης. Και όταν η ινσουλίνη ανεβαίνει, η τεστοστερόνη τείνει να πέφτει. Με την πάροδο του χρόνου, αυτές οι επαναλαμβανόμενες αυξήσεις του σακχάρου μπορούν να οδηγήσουν σε αντίσταση στην ινσουλίνη, αύξηση βάρους και αργό μεταβολισμό, τα οποία βλάπτουν άμεσα την ικανότητά σας να διατηρείτε ισχυρές και υγιείς στήσεις. Οι μπανάνες επηρεάζουν επίσης την παραγωγή σερωτονίνης. Αν και η σερωτονίνη είναι σημαντική για την ισορροπία της διάθεσης, η υπερβολική ποσότητα σε λάθος χρόνο μπορεί να σας κάνει να αισθάνεστε συναισθηματικά επίπεδοι ή εξαντλημένοι. Το τελευταίο φρούτο που πρέπει να αποφύγετε είναι τα σταφύλια. Και αυτό μπορεί να σας εκπλήξει, γιατί τα σταφύλια συχνά θεωρούνται σύμβολο καλής υγείας, μικρά, ζουμερά και γεμάτα αντιοξυδωτικά. Αλλά για τους άνδρες άνω των 60 μπορεί να κάνουν πολύ περισσότερο κακό παρά καλό, ειδικά όταν καταναλώνονται τακτικά και χωρίς να λαμβάνεται υπόψη η προέλευσή τους. Βλέπετε, τα σταφύλια είναι ένα από τα φρούτα με τα περισσότερα φυτοφάρμακα στη εμπορική γεωργία. Εκτός αν είναι πιστοποιημένα βιολογικά, συχνά φέρουν ένα κοκτέιλ φυτοφαρμάκων, πολλά από τα οποία ταξινομούνται ως ξένο ιστρογόνα, συνθετικές χημικές ουσίες που δρούν ως ιστρογόνα στο ανδρικό σώμα. Όταν πλημμυρίζετε το σώμα σας με αυτές τις ιστρογόνο-όμοιες ενώσεις, αρχίζουν να ανταγωνίζονται τη φυσική σας τεστοστερόνη. Με την πάροδο του χρόνου, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μειωμένη λίμπιντο, λίπος στην κοιλιά, φλεγμονή του προστάτη και ναι, πιο μαλακές και αδύναμες στήσεις. Ένας από τους ασθενείς μου, ο Άλαν, 67 ετών, νόμιζε ότι τα σταφύλια τον βοηθούσαν να ελέγξει την αρτηριακή του πίεση, αλλά έτρωγε 2 χούφτες καθημερινά, μη βιολογικά. Όταν τα αφαιρέσαμε από τη διατροφή του και επικεντρωθήκαμε σε φρούτα με χαμηλή περιεκτικότητα σε ιστρογόνα, η πρωινή του στήση άρχισε να επιστρέφει. Σε μόλις 3 εβδομάδες παρατήρησε περισσότερη ενέργεια, καλύτερο ύπνο και την αυτοπεποίθηση που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια.
θέλω να σας ρωτήσω κάτι σημαντικό. Τι σας απασχολεί περισσότερο, η έλλειψη ενέργειας κατά τη διάρκεια της ημέρας ή η απώλεια σφριγιλότητας στις οικίες στιγμές? Γράψτε ένα αν είναι το πρώτο ή δύο αν είναι το δεύτερο, γιατί η απάντησή σας με βοηθά να δημιουργήσω πιο στοχευμένο περιεχόμενο για τις πραγματικές ανάγκες της κοινότητάς μας. Τώρα που καλύψαμε τα 4 φρούτα που μπορούν να σαμποτάρουν την αρενοπότητά σας μετά τα 60, ας αλλάξουμε την εστίαση, γιατί στη συνέχεια έρχονται 4 ισχυρά, υποτιμημένα φρούτα που συνιστώ προσωπικά στους ασθενείς μου και μπορούν να επαναδραστηριοποιήσουν τη ροή του αίματός σας, να αυξήσουν την τεστοστερόνη σας και να σας επιστρέψουν τη ζωτικότητά σας πιο γρήγορα από ό,τι νομίζετε. Τα βατόμουρα μπορεί να είναι μικρά, αλλά για τους άνδρες άνω των 60 φέρουν ένα ισχυρό μυστικό. Αυτά τα βαθιά μπλε φρούτα είναι γεμάτα ανθοκιανίνες, φυτικές ενώσεις που προστατεύουν τα αιμοφόρα αγκία σας, μειώνουν τη φλεγμονή και υπερασπίζονται την τεστοστερόνη σας από τη σιωπηλή κυτταρική βλάβη. Αυτό που κάνει τα βατόμουρα ιδιαίτερα πολύτιμα είναι το πώς υποστηρίζουν τόσο το μυαλό όσο και το σώμα, βοηθώντας τους ηλικιωμένους άνδρες να παραμείνουν σε εγρήγορση, ισορροπημένοι και σωματικά δεκτικοί. Συχνά λέω στους ασθενείς μου να ξεκινούν το πρωί τους με μισό φλιτζάνι φρέσκα βατόμουρα, είτε αναμεμειγμένα σε ελληνικό γιαούρτι, είτε σε σμούθι, είτε τρώγονται μόνα τους. Τα αποτελέσματα μιλούν από μόνα τους. Το ακτινίδιο μπορεί να μην είναι το πιο εντυπωσιακό φρούτο στο σούπερ μάρκετ, αλλά για τους άνδρες άνω των 60 είναι ένας από τους πιο υποτιμημένους θησαυρούς για την ορμονική υγεία και την απόδοση. Αυτό το μικρό πράσινο φρούτο είναι γεμάτο βιταμίνη C, περισσότερη από ένα πορτοκάλι σε ορισμένες περιπτώσεις, και αυτό έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία από ό,τι συνειδητοποιούν οι περισσότεροι άνδρες. Η βιταμίνη C παίζει βασικό ρόλο στην παραγωγή τεστοστερόνης, βοηθώντας στην προστασία των κυττάρων Leydig στους όρχεις από το οξυδωτικό στρες. Όταν αυτά τα κύτταρα παραμένουν ισχυρά, το ίδιο συμβαίνει και με την παραγωγή τεστοστερόνης σας. Το ακτινίδιο περιέχει επίσης ακτινιδίνη, ένα φυσικό ένζυμο που υποστηρίζει την πέψη και την απορρόφηση των θρεπτικών συστατικών, διασφαλίζοντας ότι τα απαραίτητα μέταλλα όπως ο ψευδάργυρος και το μαγνήσιο και τα δύο κρίσιμα για την ανδρική απόδοση φτάνουν στην κυκλοφορία του αίματος όπου ανήκουν. Το καρπούζι δεν είναι απλώς ένα δροσιστικό καλοκαιρινό φρούτο. Είναι ένα από τα πιο ισχυρά φυσικά εργαλεία που μπορούν να χρησιμοποιήσουν οι ηλικιωμένοι άνδρες για να υποστηρίξουν τη ροή του αίματος και τη στιτική υγεία. Αυτό που κάνει το καρπούζι ξεχωριστό είναι μια φυσική ένωση που ονομάζεται L-κιτρουλίνη. Μόλις εισέλθει στο σώμα σας, η L-κιτρουλίνη μετατρέπεται σε L-αργινίνη, η οποία στη συνέχεια βοηθά στην αύξηση της παραγωγής νητρικού οξυδίου. Το νητρικό οξύδιο είναι απολύτως απαραίτητο για τις στήσεις. Είναι το μόριο που λέει στα αιμοφόρα αγκία σας να χαλαρώσουν, να διασταλούν και να επιτρέψουν στο πλούσιο αίμα να ρέει εκεί που το χρειάζεστε περισσότερο. Αλλά σε αντίθεση με τα συνθετικά χάπια που αναγκάζουν αυτήν τη διαδικασία και συνοδεύονται από κινδύνους για την καρδιά και την αρτηριακή σας πίεση, το καρπούζι λειτουργεί με το σώμα σας ήπια και με ασφάλεια. Αν υπάρχει ένα φρούτο που συστήνω σχεδόν καθολικά στους άνδρες ασθενείς μου, άνω των 60 είναι το ρόδι. Όχι μόνο είναι νόστιμο και δροσιστικό, αλλά είναι επίσης ένα από τα πιο ισχυρά φυσικά εργαλεία που διαθέτουμε για την αποκατάσταση της ροής του αίματος και την προστασία της τεστοστερόνης. Το ρόδι είναι πλούσιο σε ενώσεις που ονομάζονται πουνικαλαγίνες, φυτικά αντιοξυδωτικά που είναι απίστευτα αποτελεσματικά στη μείωση του οξυδωτικού στρες και στη βελτίωση της υγείας των αιμοφόρων αγκίων σας. Σε μια κλινική μελέτη, οι άνδρες που έπιναν χυμό ροδιού καθημερινά παρατήρησαν μετρήσιμες βελτιώσεις στη στιτική λειτουργία και μια αξιοσημείωτη αύξηση στην τεστοστερόνη του σάλιου μετά από λίγες μόνο εβδομάδες. Δεν πρόκειται απλώς για επιφανειακές αλλαγές. Μιλάμε για πραγματική ορμονική και αγκιακή υποστήριξη από ένα απλό φρούτο. Λοιπόν, ας τα συνοψίσουμε όλα αυτά. Αν είστε ένας άνδρας άνω των 60 ετών, τα φρούτα που επιλέγετε κάθε μέρα έχουν μεγαλύτερη σημασία από ποτέ. Τα κονσερβοποιημένα φρούτα, τα αποξηραμένα φρούτα,
Οι μπανάνες και τα σταφύλια μπορεί να φαίνονται αυλαβοί, αλλά αποστραγγίζουν σιωπηλά την τεστοστερόνη σας και επιβραδύνουν τη ροή του αίματός σας. Αντίθετα, τα βατόμουρα, το ακτινίδιο, το καρπούζι και το ρόδι μπορούν να ξυπνήσουν την κυκλοφορία σας, να αποκαταστήσουν την ενέργειά σας και να προστατεύσουν την αρρενοπότητά σας. Δεν χρειάζεστε τελειότητα, χρειάζεστε απλώς συνέπεια. Το σώμα σας θυμάται ακόμα πώς να είναι δυνατό, σίγουρο και ζωντανό. Δώστε του τη σωστή υποστήριξη και θα ανταποκριθεί. Μια μπουκιά, μια μέρα, μια απόφαση τη φορά. Αν αυτό το βίντεο σας βοήθησε, κάντε του like για να μπορέσουν περισσότεροι άνδρες να βρουν αυτές τις ζωτικής σημασίας πληροφορίες. Ο αλγόριθμος πρέπει να ξέρει ότι αυτό το περιεχόμενο είναι πολύτιμο. Μοιραστείτε το με οποιονδήποτε φίλο ή μέλος της οικογένειας που θα μπορούσε να ωφεληθεί. Και μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να μην χάσετε άλλες πρακτικές συμβουλές σχεδιασμένες ειδικά για άνδρες άνω των 60 ετών. Η υγεία και η ζωτικότητά σας αξίζουν αυτήν την προσοχή και είμαι εδώ για να σας υποστηρίξω σε κάθε βήμα της διαδρομής